Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάζετε τραγούδια από το κινητό σας χωρίς εφαρμογή και γίνεται μόνο στα Android και όχι στα Apple. Και ξεκινάμε. Λοιπόν, καταρχάς πάμε στο YouTube. Πατάμε ένα τραγούδι που μας αρέσει. Πατάμε εδώ πέρα το share. Εδώ το share. Και μετά πατάμε εδώ πέρα το μαύρο που λέει αντιγραφή σίγμα, δηλαδή αντιγραφή συνδέσμου. Και λέει αντιγράφεται. Μετά πάμε στο Chrome και όχι στο Google, γιατί στο Google θα πει πως έχει ιό και ναι, πατάτε www, αυτό που βλέπετε τώρα με το μπλε, δηλαδή .youtube mp3.org. Μετά δηλαδή έχουμε, ας το πούμε και αλλιώς, ας συνοψίσουμε, έχουμε αντιγράψει το link, μετά πατάμε εδώ πέρα παρατεταμένα, πατάμε το επικόλληση, πατάμε convert video, μετά πατάμε download και γίνεται λήψη. Και ναι, επίσης, άμα δεν σας αποθηκευτεί στη μουσική, μπορεί να έχετε λήψεις και θα σας αποθηκευτεί στις λήψεις. Γεια! Αν και κάντε και ένα subscribe, ένα like και ένα comment και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.